Γεια σας παιδιά, σήμερα μπήκαμε στο Stumble Guys, είμαι η Ζωή και εδώ βλέπετε έχω 30 κορών και το βλέπετε πως με λένε και σας παρακαλώ κάντε με φίλοι και τώρα βλέπετε και πόσα βραδεία έχω και έχω 5 gems, 22 token και σήμερα να σας δείξω τα skills μου. Πρώτα να ξεκινήσουμε με τα common. Τα βλέπετε, έχω πολύ λίγα. Και τώρα να ξεκινήσουμε uncommon, ναι. Ωραία. Και τώρα να ξεκινήσουμε με τα... rare. Και τα είδατε. Και τώρα να ξεκινήσουμε με τα epic. Και τώρα βλέπετε τα legendary μου και έχω αυτά τα δύο mythic και έχω αυτά τα special και τώρα να σας δείξω και όλα αυτά τα χρώματα που τα έχουμε όλοι και εδώ δείτε τι πράγματα έχω και την κλωτσιά και τώρα δείτε τους χορούς μου και δείτε έχω και αυτούς τους τρέξιμους. Και σήμερα έχω πάρει το Stumble Pass και έχω και τον αόρατο. Τα έχω όλα. Και τώρα τα λέμε. Να κλείσουμε το βίντεο. Τα λέμε παιδιά. Γεια σας.